Δημοτικές εκλογές. Με επίκεντρο το πρόσωπο επιζητούν οι ψηφοφόροι. Σύμφωνα με δημοσκόπηση της Interview που έγινε για λογαριασμό του πολιτικού ημερολογίου Ατζέντα Θεσσαλονίκη 2014 του Βαγγέλη Πλάκα. Δηλώνουν πως θα επιλέξουν κατά προτεραιότητα πρόσωπο και στη συνέχεια πρόγραμμα ή το κόμμα το οποίο θα τους στηρίξει. Σε κάθε περίπτωση σημειώνουν σε συντριπτικό ποσοστό, 72% σχεδόν, πως οι αυτοδιοικητικές εκλογές θα στείλουν ένα κεντρικό πολιτικό μήνυμα. Σύμφωνα με την έρευνα, το 43,6% θα ψηφίσει πρόσωπο, το 27,4% πρόγραμμα και το 23,9% θα ψηφίσει κόμμα. Ας ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου και ας ελπίσω και ας πιστέψω ότι οι επιλογές θα είναι καθαρά με προσωπικά, καταρχήν και δευτερευόντως αυτοδιοικητικά χαρακτηριστικά και συνέχεια θα περιτανεύσει η κομματική λογική. Το 52,2% δηλώνει ότι δεν θα επηρεαστεί από την κομματική στήριξη, ενώ το 42,7% ότι θα επηρεαστεί. Το 49,6% των ψηφοφόρων δηλώνει ότι δεν θα επηρεαστεί από την κομματική προέλευση του υποψηφίου και το 48,9% δηλώνει ότι η πολιτική ταυτότητα παίζει σημαντικό ρόλο στις επιλογές τους. Περπατάω γενικώ, συναντάω πολύ κόσμο. Αυτό που ακούω είναι προχώρα, μην ακούς, μην αφήνεις να σε επηρεάζουν, κάνε αυτό που κάνεις. Το οποίο θα πείτε ότι υπάρχει μια εμπιστοσύνη στο πρόσωπο αυτές. Σε ό,τι αφορά στην επιλογή δημάρχου, το 60,7% σύμφωνα με την έρευνα θα τον επιλέξει με πολιτικά κριτήρια, ενώ το 29% με αυτοδιοικητικά. Αυτό λοιπόν που θα χαρακτηρίζει και τους νέους ανθρώπους είναι και η δυναμική που έχει ο νέος ο άνθρωπος, αλλά σε συνδυασμό με την εμπειρία που μπορεί και ο καθένας να διαθέτει από αυτούς, τον κάνει ένα τέλειο πολιτικό, ο οποίος μπορεί να τα απεξέλθει και στα καθήκοντά του. Η έρευνα κατεδεικνύει επίσης ότι οι ψηφοφόροι σε ποσοστό 72,6% είναι διατεθειμένοι να στείλουν μήνυμα στην κυβέρνηση μέσω των αυτοδιοικητικών εκλογών. Τα κόμματα θα παίξουν όσο το δυνατόν λιγότερο ρόλο. Γι' αυτό θα δούμε πολλές υποψηφιότητες ανεξάρτητες, οι οποίες για πρώτη φορά μετά τη μεταπολίτευση θα έχουμε αυτό το συγκεκριμένο φαινόμενο της ανεξαρτοποίησης επιτέλους της τοπικής αυτοδιοίκησης. Η εποχή των στάρ που ερχόντουσαν και αλλάζανε το τοπίο διότι συμμετείχαν στα κοινά έχει παρέλθει ανεπιστρεπτεί. Είναι πολύ πιο όρημη η κοινωνία πλέον και αυτή η όρημη κοινωνία θέλει να ξέρει πώς μπορεί να βελτιώσει τη ζωή της στη σημερινή κατάσταση. Στην έρευνα αποτυπώνεται επίσης ότι ο κόσμος βρίσκεται σε μια σύγχυση. Ενώ δηλώνει ότι θα αξιολογήσει πρόσωπα και θα τα στηρίξει, παράλληλα όμως έχει και ως κριτήριο την κομματική τοποθέτηση των υποψηφίων. Υπάρχει μια αντιφατικότητα η οποία καταγράφει και το ότι ο κόσμος είναι μπερδεμένος. Είναι μπερδεμένος διότι το περιβάλλον, το πολιτικό αλλά και το κοινωνικό είναι ιδιαίτερα ρευστό. Και πάλι αυτό συνδυάζεται με την οικονομική κρίση. Το 2010 μαζί με τη μεγάλη κρίση που έφερε στη χώρα μας νομίζω ότι αλλάζει πάρα πολύ και στον τρόπο που σκέφτεται ο κόσμος και στον τρόπο που αντιμετωπίζει την πολιτική είτε σε τοπικό επίπεδο είτε σε εθνικό επίπεδο. Κατά την παρουσίαση του πολιτικού ημερολογίου Ατζέντα Θεσσαλονίκη 2014 του Βαγγέλη Πλάκα παρέστησαν εκπρόσωποι όλων των κομμάτων και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το πολιτικό ημερολόγιο περιλαμβάνει άρθρα, δημοσκοπήσεις, συνεντεύξεις και μελέτες για τα γεγονότα της χρονιάς που έρχεται.